Κοφίδης. Χατζηπαναγής. Παλιά του Χατζηπαναγή για τον Παπαδόπουλο που θα μπει μέσα στην περιοχή. Θα κάνει τη σέντρα, θα διώξουν όμως οι παίκτες της ΑΕΚ την τελευταία στιγμή σε κόρενα ακριβώς στο 35ο δευτερόλεπτο του αγώνα. Καραΐσκος, παλιά προωθημένη. Προσπαθούν να διώξουν οι παίκτες της ΑΕΚ. Η μπάλα θα χτυπήσει σε χέρι παίκτου της ΑΕΚ. Τελικά ο διαιτητής θα δώσει φάουλ. 7ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Στην εκτέλεση του φάουλ για τον Ηρακλή ο Καραΐσκος. Δυνατό το σουτ, θα διώξει ο Παπαδόπουλος με τα πόδια σε κόρνερ. Κοφίδης θα βρει τον Ορφανίδη που μπαίνει στην περιοχή, κάνει τις έντρες. Πράβουν όμως την τελευταία στιγμή οι παίχτες της ΑΕΚ με το Λέτσα και θα πάνε σε κόρνερ. 13ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Ο Ορφανίδης εισπρεί μια εκπληκτική εξαιρετική το φάουλ που χτύπησε ο Κοφίδης. Εστερχάζει στην εκτέλεση του φάουλ, ψιλοκρεμά την περιοχή, μια κεφαλιά που θα γίνει. Θα βγει μπροστά ο Περγαμηνός. Θα κάνει παλιά προωθημένη για τον Παπαδόπουλο. Η κεφαλιά από τον Παπαδόπουλο και πάνω του Αρβανίτης. Και ο διαιτητής θα σημειώσει το πέναλτι ακριβώς στο 30ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. 33ο λεπτό. Χατζηπαναγής θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Είναι το 1-0 για τον Ηρακλή. Έχουμε Ηρακλής ΑΕΚ 1-0 με το εύστοχο χτύπημα πέναλτι του Βασίλη Χατζηπαναγή. Η ατομική προσπάθεια από τον Τίνο Μπαλή θα κερδίσει το φάουλ από το μαρκάρισμα του Παπαϊωάννου. Το φάουλ ο Μαύρος θα κάνει το σούτ, θα διώξει ο Γκιτζιούδης. Πολύ ωραία. Στυλιανόπουλος. Αστοχή στη μεταβίβασή του. Ορφανίδης, Καραΐσκος και Γκρέταρσον. Η σέντρα από τον Γκρέταρσον για τον Παπαδόπουλο. Κεφαλιά από τον Παπαδόπουλο και η μπάλα θα φύγει λίγο έξω από το αριστερό κάθετο δοκάρι του Αρβανίτη. Το ελεύθερο από τον Περγαμηνό. Διώχνει ο Μπαλής. Η παλιά του Σάντμπεργκ για τον Εστερχάζη που θα μπει μέσα στην περιοχή. Θα κάνει το σουτ, θα στείλει όμως την μπάλα λίγο έξω από τα δοκάρια του Γκιτζιούδη. Το 8ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Χατζηπαναγής, μια πολύ ωραία παλιά για τον Παπαδόπουλο που θα μπει μέσα στην περιοχή. Θα ανοίξει το σουτ, θα βγάλει όμως την μπάλα πάνω από τα δοκάρια του Αρβανίτη. Πάντα ο Γκρέταρσον. Κάνει την σέντρα, η μπάλα τελικά θα φύγει μόλις έξω από το δοκάρι του Αρβανίτη. Προσπαθεί ο Λάκης Παπαϊωάννου, ο Βλάχος πάντα. Προσπαθήσει να κάνει το σουτ, τελικά θα κάνει το σουτ, θα πέσει ο Γκιτζιούδης και θα μπλοκάρει την μπάλα. Παλής. Παλιά του για τον Παύλο Παπαϊωάννου. Λέτσας και αυτή τη στιγμή ο διαιτητής κ. Ζακεστίδης θα σφυρίξει τη λήξη του αγώνα. Ο Ηρακλής καλύτερος στο μεγαλύτερο διάστημα του αγώνα, κέρδισε αδίκαια την ΑΕΚ με 1-0 με ένα γκολ που σημείωσε με πέναλτι ο Χατζηπαναγής στο 33ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου.